και κύριοι, γεια σας. Έχουμε 2 λίτρα πλήρες, παστεριωμένο, ομογενοποιημένο, αγελαδινό γάλα εμπορίου, 5-7 ημερών, είναι το ίδιο πράγμα και θέλουμε να φτιάξουμε γιαούρτι. Θα μεταφέρουμε το γάλα μας σε ένα δοχείο, να δούμε τι θα το κάνουμε. Το δοχείο είναι βαθμονομημένο. Τα 2 λίτρα του γάλακτος αντιστοιχούν σε όγκο 2 λίτρων του δοχείου, όπως φαίνεται και από τη χαραγή. Για την παρασκευή του γιαουρτιού πρέπει να κάνω το γάλα να πήξει. Δηλαδή, πρέπει να μετατρέψω το γάλα που είναι υγρό σε ένα υψοδοελαστικό υλικό, όπως είναι το γιαούρτι. Την Παρασκευή γιαουρτιού η πήξη του γάλακτος γίνεται με όξυνση. Θα πρέπει λοιπόν να οξυνήσω το γάλα. Είναι όμως αυτό αρκετό? Όχι. Θα πρέπει να κάνω το γάλα να πήξει. Και όμως ούτε αυτό είναι αρκετό. Για να έχω επιτυχημένο προϊόν πρέπει το πείγμα μου να είναι συνεκτικό, να έχει υψηλό υψώδες και να μην αποβάλει νερό. Η έννοια του γιαουρτιού προσδιορίζεται από τη γαλακτική ζύμωση με την δράση συγκεκριμένων μικροοργανισμών και άρα απαιτεί την ύπαρξη, δηλαδή την προσθήκη συγκεκριμένης οξυγαλακτικής καλλιέργειας. Ποια είναι αυτή? Μα την ξέρετε ήδη. Είναι η ζύμη, η μαγιά γιαουρτιού. Αυτή αποτελείται από 2 είδη βακτηρίων, τα οποία δρούν και αναπτύσσονται συνεργατικά. Είναι ο Streptococcus thermophilus και ο Lactobacillus bulgaricus. Όταν αυτοί οι 2 μικροοργανισμοί, τα 2 βακτήρια, μιλάμε για μονοκύτταρους οργανισμούς, βρεθούν στο γάλα, προσλαμβάνουν τη λακτόζη. Την διασπούνε σε γλυκόζη και γαλακτόζη, τη γαλακτόζη μάλλον την αποβάλλουν στο γιαούρτι, τη γλυκόζη τη χρησιμοποιούν για να καλύψουν τις ενεργειακές τους ανάγκες και τελικά την μετατρέπουν κατά 95% περίπου σε γαλακτικό οξύ. Αυτό λοιπόν το γαλακτικό οξύ που παράγουν προκαλεί την όξυνση του γάλακτος, την πτώση της τιμής του pH του και τελικά οδηγεί στην πήξη του γάλακτος. Πού θα τους βρούμε και πώς θα τους προσθέσουμε? Υπάρχουν στη συσκευασία όταν πρόκειται για πύλινο και επίσης όταν πρόκειται για πλαστικό, αρκεί να αναγράφεται ότι περιέχει καλλιέργεια γιαούρτης ή μαγιά γιαούρτης. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε μία ποσότητα από αυτά τα γιαούρτια, μικρή γιατί περιμένουμε να πολλαπλασιαστούν, και να την προσθέσουμε στο γάλα μας. Το ερώτημα λοιπόν που τίθεται είναι σε ποια θερμοκρασία και για πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να θερμάνω το γάλα. Η θερμοκρασία του γάλακτος είναι 13 βαθμοί Κελσίου. Παρεμπιπτόντως να σας πω ότι η χρήση θερμομέτρου είναι απαραίτητη. Προμηθευτείτε θερμόμετρο με ακίδα όπως είναι αυτό εδώ και σε καμία περίπτωση υδραργύρου. Και οι 2 μικροοργανισμοί είναι θερμόφιλοι. Αυτό τι σημαίνει? Τους αρέσει η ζέστη. Ο Streptococcus έχει optimum θερμοκρασία, ιδανική θερμοκρασία στους 40 βαθμούς Κελσίου και ο Lactobacillus λίγο παραπάνω, στους 45. Γι' αυτό λοιπόν η πρώτη κίνηση που κάνω είναι να θερμάνω το γάλα. Υπάρχουν 3 τάσεις. Η πρώτη τάση είναι να θερμάνω στους 85 βαθμούς Κελσίου για 30 λεπτά. Η δεύτερη τάση είναι να θερμάνω στους 90 με 95 βαθμούς Κελσίου για 5 έως 10 λεπτά. Και η τρίτη τάση είναι να θερμάνω σε μια θερμοκρασία κοντά στους 100 βαθμούς Κελσίου από 20 δευτερόλεπτα μέχρι 1,5 λεπτό. Εμείς αυτό εδώ που θα κάνουμε τώρα είναι να θερμάνουμε σε μια θερμοκρασία 92 με 93 βαθμούς Κελσίου για 6 έως 8 λεπτά. Γενικά, δεν σας συνιστώ να θερμαίνετε το γάλα σας πάνω από 95 βαθμούς Κελσίου. Με αυτή τη θερμική επεξεργασία θα πετύχω τη μεγαλύτερη ικανότητα συγκράτησης ύδατος, τη μικρότερη συναίρεση,
το υψηλότερο εξώδες χωρίς να έχουν σημαντική επίδραση στα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά του γάλακτος. Είμαστε στους 92 με 93 βαθμούς, ανακατεύουμε συνεχώς για χρονικό διάστημα 6 έως 8 λεπτά. Ο χρόνος ολοκληρώθηκε, σταματώ τη θέρμανση. Εάν ρίξω τους μικροοργανισμούς μου σε αυτή τη θερμοκρασία, θα πεθάνουν. Είναι θερμόφιλοι, αλλά η θερμοκρασία αυτή είναι πολύ υψηλή, ακόμα και για αυτούς τους θερμοάντοχους οργανισμούς και δεν θα καταφέρουν να επιβιώσουν. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να ψήξω το γάλα. Σε ποια θερμοκρασία? Είπαμε ότι η ιδανική θερμοκρασία για το στρεπτόκοκο είναι 40 βαθμούς Κελσίου και για το λακτοβάκιλο 45 βαθμούς Κελσίου. Άρα λοιπόν το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να ψήξω το γάλα μου μέχρι τους 50 βαθμούς Κελσίου περίπου, ώστε να μου δοθεί και ένα περιθώριο να προετοιμάσω τη γιαουρτοκαλλιέργεια. Είμαστε σχεδόν στους 50 βαθμούς Κελσίου. Θα μεταφέρω το θερμισμένο γάλα στο βαθμονομημένο δοχείο. Αρχικά είχα έναν όγκο 2 λίτρα γάλακτος. Μετά τη θερμική επεξεργασία βλέπουμε ότι ο όγκος έχει μειωθεί στο 1,7 λίτρα ή 1700 ml. Δηλαδή είχαμε μια εξάρτηση ύδατος περίπου στα 300 ml. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να προσθέσουμε τους μικροοργανισμούς μας, δηλαδή η γιαουρτοκαλλιέργειά μας, στο γάλα. Το θέμα όμως που πρέπει να λύσουμε αυτή τη στιγμή είναι από ποιο είδος γιαουρτιού πρέπει να πάρουμε αυτή την γιαουρτοκαλλιέργεια. Από αυτό ή από αυτό. Αυτό το γιαούρτι είναι χαρακτηριστικό ότι είναι από μη ομογενοποιημένο γάλα, ενώ αυτό το γιαούρτι είναι από ομογενοποιημένο γάλα. Άρα είναι προφανές ότι στη δική μας περίπτωση και για να πετύχουμε καλύτερα αποτελέσματα θα χρησιμοποιήσουμε γιαουρτοκαλλιέργεια από αυτό εδώ το γιαούρτι. Η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας που θα χρησιμοποιήσω είναι μεταξύ του 2 με 3%. Θα επιλέξω μία μέση τιμή, περίπου στο 2,5%. Άρα στα 1700 ml που έχω, 2,5 και 3% είναι περίπου 50 ml ή κοντικά μπορούμε να πούμε 50 γραμμάρια γιαουρτοκαλλιέργεια. Η ποσότητα του γιαουρτιού εδώ σύμφωνα με τον παρασκευαστή είναι 200 γραμμάρια, άρα θα πάρω το 1/4 περίπου να το χρησιμοποιήσω ως γιαουρτοκαλλιέργεια ώστε να ξεκινήσω την επόαση. Το σταυρώνουμε και θα επιλέξουμε να πάρουμε ένα αντιπροσωπευτικό τεταρτημόριο, το οποίο θα είναι 50 γραμμάρια. Αυτό θα χρησιμοποιήσουμε και ως γιαουρτοκαλλιέργεια. Μην μεταφέρετε όλη την ποσότητά σας κατευθείαν μέσα στο γάλα. Προτιμήστε καλύτερα να την διαλύσετε ή χρησιμοποιήστε κάποιο αντίστοιχο φίλτρο όπως ένα σφραγιστήρι. Τη δεύτερη φορά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα φίλτρο, δηλαδή στην ουσία εδώ το στραγγιστήρι μας, με μικρότερες οπές, οπότε η διάλυση να είναι ακόμα αποτελεσματικότερη.
μικροοργανισμοί μας εδώ βρίσκονται σχεδόν σε λίθαρο. Θα αρχίσουν να ξυπνάνε, θα πάρει ένα διάστημα προσαρμογής περίπου 15-20 λεπτά και στη συνέχεια θα αρχίσουν να αναπτύσσονται, να πολλαπλασιάζονται και να παράγουν γαλακτικό οξύ. Μετράμε την τιμή του pH, είμαστε περίπου στο 6,3. Για όσους είστε εξοικειωμένοι με την έννοια του pH, καλό θα είναι να χρησιμοποιείτε ένα pH-μέτρο, το οποίο βέβαια θα έχει και το κατάλληλο ηλεκτρόδιο. Μεταφέρω το γάλα σε κεσεδάκια. Για θάλαμο επόασης θα χρησιμοποιήσω το φούρνο. Απλά θα τοποθετήσω και το θερμόμετρό μου στο εσωτερικό του, έτσι ώστε να ελέγχω τη θερμοκρασία και να την αυξομειώνω κατά βούληση. Συνήθως, όταν η αναλογία στρεπτόκουπου προς λακτοβάκιλου είναι 1/1, όταν η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας είναι 2,5% και όταν η θερμοκρασία επόασης είναι 42 με 43 βαθμούς Κελσίου, θα απαιτηθούν 2,5 με 3, ίσως και 3,5 ώρες, ώστε να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Εμείς συνήθως βλέπουμε ότι το γιαούρτι έχει πήξει και θεωρούμε ότι η διαδικασία ολοκληρώθηκε. Δεν είναι έτσι. Ακόμα καλύτερα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως ένδειξη την τιμή του pH. Μία τιμή pH στο 4,5 ή ανάμεσα στο 4,4 και 4,6 θα μας δώσει την σωστή κατεύθυνση ότι έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Κατά τακτά χρονικά διαστήματα ανοίγω και βλέπω την ένδειξη του θερμομέτρου. Εδώ παραδείγματος χάρη είμαι στους 46 βαθμούς. Αφήνω λίγο ανοιχτή την πόρτα, η θερμοκρασία μου θα πέσει στους 42, θα κλείσω την πόρτα και θα περιμένω. Αν ανέβει πάλι πάνω από τους 43, θα μειώσω την ένταση. Αντίστοιχα, εάν παραδείγματος χάρη, σύμφωνα με την ένδειξη του θερμομέτρου, η θερμοκρασία μου είναι αρκετά κάτω από τους 40, δεν έχω να κάνω τίποτα άλλο παρά να ανεβάσω την ένταση. Δοκιμάστε αυτό το πράγμα 3-4 φορές και στο τέλος θα βρείτε εκείνη την τιμή που θα ανταποκρίνεται σε ένα εύρος θερμοκρασίας 42 με 43 βαθμούς Κελσίου. Έχει περάσει μία ώρα από τη στιγμή που βάλαμε τα κεσεδάκια μας στο φούρνο. Θα βγάλουμε ένα δείγμα να δούμε πού βρισκόμαστε. Η θερμοκρασία του δείγματος είναι περίπου 41 βαθμούς. Η τιμή του pH είναι μόλις 6,11. Δηλαδή μέσα σε χρονικό διάστημα μίας ώρας η τιμή του pH μας μειώθηκε από 6,3 στο 6,1. Το δείγμα βρίσκεται πλήρως σε ρευστή κατάσταση, δεν έχει σχηματιστεί οποιοδήποτε είδους τζελ δομή και δεν εμφανίζει καθόλου χαρακτηριστικά στερεού. Έχει περάσει 1 ώρα και 45 λεπτά. Θα βγάλουμε άλλο ένα δείγμα, θα το εξετάσουμε. Η θερμοκρασία εδώ είναι στους 39 βαθμούς. Είμαστε λίγο χαμηλότερα από όσο έπρεπε. Θα μετρήσουμε και την τιμή του pH τώρα. Η τιμή του pH είναι 5,36 μετά από 1 ώρα και 3 τέταρτα. Έχει σχηματιστεί κάποια τζελ δομή τα τελευταία 45 λεπτά. Είχαμε σημαντική αύξηση στο ιξώδες, την συνεκτικότητα, την πυκτότητα, με αποτέλεσμα τη μετάβαση σε ένα ιξοδοελαστικό χαρακτήρα. Πέρασε 2,5 ώρες από τη στιγμή που τοποθετήσαμε τα δείγματά μας μέσα στο φούρνο. Θα βγάλουμε άλλο ένα δείγμα να δούμε πού βρισκόμαστε.
θερμοκρασία του δείγματός μας είναι 42,3 βαθμοί Κελσίου. Μετά από 2,5 ώρες η τιμή του pH είναι 4,83. Μετά από 2,5 ώρες σε θερμοκρασία επόασης 42 με 43 βαθμούς Κελσίου να δούμε λίγο τη δομή και την υφή του προϊόντος μας. Η δομή και η υφή του φαίνεται πιο συνεκτική, πιο συμπαγής, αρχίζει και αποκτά πιο στέρεα χαρακτηριστικά. Πότε θα το βγάλω? Αυτό θα εξαρτηθεί αν θα το καταναλώσω αμέσως, αν θα το αποθηκεύσω, για πόσο χρονικό διάστημα ή αν το προτιμώ με μια πιο ήπια γεύση ή με μια πιο όξινη γεύση. Αυτό που πρέπει να γνωρίζω όμως οπωσδήποτε είναι ότι όσο το αφήνω, τόσο η οξύτητά του αυξάνει και μειώνεται η τιμή του pH. Οτιδήποτε οδηγεί σε αυξημένη οξύτητα και σε πτώση της τιμής του pH κάτω από 4,2-4,3 ή οτιδήποτε σε τιμή του pH πάνω από 4,6 και άρα σε μειωμένη οξύτητα έχει ως αποτέλεσμα την συναίρεση και την αποβολή του ορού. Και κάτι σημαντικό, από τη στιγμή που θα δημιουργηθεί η πρώτη gel δομή, δηλαδή σε μια τιμή pH από 5,1 ως 5,2, πρέπει να παραμείνει ακίνητο. Κάθε κούνημα μπορεί να δημιουργήσει ρογμή στο τρισδιάστατο δίκτυο και να προωθηθεί η συναίρεση και η αποβολή ορού. Δηλαδή στη δική μας περίπτωση, την πρώτη ώρα μπορούσαμε να το κουνήσουμε, να το αναδεύσουμε. Από τη στιγμή λοιπόν που θα δημιουργηθεί η πρώτη gel δομή, πρέπει το δείγμα μας να παραμείνει ουσιαστικά ακίνητο. Έχουν περάσει 3 ώρες και 1 τέταρτο, θα βγάλουμε ένα δείγμα να το εξετάσουμε. Η θερμοκρασία είναι 42,4 βαθμούς Κελσίου. Μετά από 3 ώρες και 1 τέταρτο, η τιμή του pH είναι 4,5. Μπορούσα δηλαδή και τώρα να βγάλω τα δείγματά μου, έχει ολοκληρωθεί ουσιαστικά η διαδικασία. Θέλω όμως να δούμε στο γιαούρτι αυτό λίγο τη δομή του και την υφή του. Εδώ παρατηρούμε ότι έχει σχηματιστεί χαρακτηριστικά η gel δομή. Στο λοιπόν ότι το δοκιμάσαμε, μας άρεσε, όλα καλά. Τι κάνω? Εάν το αφήσω σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, η καλλιέργεια θα συνεχίσει να δουλεύει και η οξύτητα θα πάει στα ύψη. Πρέπει λοιπόν να το ψήξω σε μια θερμοκρασία 4 βαθμούς Κελσίου, σε 2 βαθμούς Κελσίου ακόμα καλύτερα, δηλαδή να το τοποθετήσω σε ψυγείο. Στο ψυγείο μπορεί να διατηρηθεί 15-20 μέρες τουλάχιστον. Συνεπώς, θα βγάλουμε τα δείγματά μας έξω, θα τα αφήσουμε να αποκτήσουν θερμοκρασία περιβάλλοντος 20-25 βαθμούς Κελσίου και στη συνέχεια θα τα τοποθετήσουμε σε ψυγείο. Αυτό πρέπει να ξέρουμε είναι ότι οι μεταβολές θερμοκρασία πρέπει να είναι όσο το δυνατόν μικρότερες, ώστε να προλαβαίνει το τρισδιάστατο δίκτυο να αναδιατάσσεται ομαλά και έτσι να μην προωθείται η συναίρεση και η αποβολή ορού. Η μείωση της θερμοκρασίας μπορεί να είναι από τους 42 βαθμούς στους 20 βαθμούς Κελσίου μέσα σε 40 λεπτά. Από τους 20 βαθμούς Κελσίου στους 10 βαθμούς Κελσίου μέσα σε 50 λεπτά και από τους 10 βαθμούς Κελσίου ως τους 5 βαθμούς Κελσίου μέσα σε 1 ώρα. Αυτό που σας συμβουλεύω είναι να μην χρησιμοποιείτε γιαουρτοκαλλιέργεια από το γιαούρτι που έχετε ήδη φτιάξει περισσότερες από 2-3 συνεχόμενες φορές. Οι μικροοργανισμοί, ο στρεπτόκοκκος και ο λακτοβάκυλος υπόκειται σε ένα είδος εκφυλισμού, έτσι λοιπόν χάνουν πολλά από τα χαρακτηριστικά του. Η ποιότητα του γιαουρτιού, η παραγωγή αρωματικών ενώσεων, η έκταση της πρωτεόλυσης, η υδρόλυση καζεϊνών και πεπτιδίων για τη δημιουργία αμινοξέων, η δημιουργία εξωπολυζαχαριτών οφείλονται στους μικροοργανισμούς και όχι στο γάλα που έχουμε. Τη διαφορά την κάνει η μαγιά. Οι μικροοργανισμοί που αναφέραμε, ο στρεπτόκοκκος και ο λακτοβάκυλος, χωρίζονται σε κατηγορίες στελεχών, η δράση και οι ιδιότητες των οποίων αποτελούν αντικείμενο παγκόσμιας έρευνας. Βρείτε το γιαούρτι που σας έκανε εντύπωση, το γιαούρτι που σας ενθουσίασε, χρησιμοποιήστε γιαουρτοκαλλιέργεια από αυτό και θα φτιάξετε το γιαούρτι που ονειρεύεστε.
Συνοψίζοντας, μπορούμε να πούμε ότι η διαδικασία παρασκευής γιαουρτιού στο σπίτι είναι η εξής. Θερμαίνουμε το γάλα μας στους 90 με 95 βαθμούς Κελσίου για 5 έως 10 λεπτά. Στη συνέχεια ψύχουμε και εποάζουμε στους 42 με 43 βαθμούς Κελσίου. Η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας είναι 2,5 έως 3%. Ο χρόνος επόασης είναι περίπου 3 έως 3,5 ώρες και στη συνέχεια ψύχουμε στους 4 βαθμούς Κελσίου. Καλή επιτυχία!